Πέτια. Και ο πόντος είναι για την ΑΕΚ. Τώρα παίρνει απλά την μπάλα η Καλαμάτα. Πήγαν να μπερδευτούν εκεί πέρα οι παίκτες Ένωση. Ο Πέτσες με τον Πίπερ και στην καρδίτσα. Και τώρα ο Πίπερ. Φιλέ, βγαίνει άμυνα από την Καλαμάτα. Πέρασε απλά την μπάλα ο Δαλακούρας. Πίπερ. Απλά την μπάλα τώρα ο Ντάκουρης. Πίπερ. Ωραία υποδοχή από τον Παύλου. Πίπερ. Βάζει να είναι Καλαμάτα, γίνει το μπλοκ, ακουμπάει στο μπλοκ μάλλον το χτύμα του Δαλακούρα. Η Λόμπα. Παύλου Πετσιάς, Πίπερ. Πίδης. Περνάει την μπάλα. Πίπερ. Αχιλλεόπουλος στην υποδοχή. Πίπερ. Απλά περάσει την μπάλα και ο Χαραλαμπίδης, Πίπερ. Βγάζει να μην Αχιλλεόπουλος. Πίπερ. Τερβίρει τώρα η ομάδα της Καλαμάτας. Βγαίνει άμυνα, Πετσιάς. Σηκώνει για τον Πίπερ. Blockout. Συμμετοχές με την εθνική μας ομάδα, έχοντας κατακτήσει το χάλκινο μετάλλιο στους Μεσογειακούς του 18. Σερβίρει ο Σοκράτης Χαραλαμπίδης, Αχιλλεόπουλος, Πίπερ. Αχιλλεόπουλος βγάζει, Πετσιάς, Πίπερ. Επιστροφή για το 5ο σετ, Αχιλλεόπουλος τώρα είναι άμυνα. Επίσης, και τώρα βγαίνει η υποδοχή από την Ένωση. Ο Χριστόφας συνεχίζει. Περνάει η μπάλα βρίσκοντας και στο φιλέ. Πίπερ περνάει την μπάλα. Βγαίνει άμυνα για την Ένωση. Πίπερ πολύ ψηλά. Δεν είναι το ίδιο συγκεντρωμένο όπως το πρώτο. Με αποτέλεσμα το 16-25 είναι διαμορφώστο για την ακρίβεια το καλοκαίρι του 20, για τη σεζόν 20-21. Αχιλλεόπουλος στην υποδοχή, Πετσιάς, Πίπερ. Βγαίνει άμυνα τώρα για την Καλαμάτα. Μπλοκ, περνάει την μπάλα. Μπλοκ του Ράμο. Ξανά υποδοχή από την Καλαμάτα. Πετσιάς, σώζει Καλαμάτα, περνάει και τώρα την μπάλα. Πίπερ, Πετσιάς για τον Πίπερ, ξανά δυνατό πάτημα. Και ο